Και ρεύμα έχει και νερό. Πάει κι άλλο προς τα εκεί. Από εκεί τι έχει ρέμα, έχει από εκεί. Εκεί έχει ρέμα. Το ρέμα έχει νερό. Το χειμώνα μόνο. Τώρα δεν έχει τίποτα. Μέχρι εδώ φτάνει κάτω. Έχει άλλο δρόμο που να βγαίνει στη θάλασσα από εδώ. Έχει δρόμο από πιο πέρα, αλλά δεν βγαίνει στην παραλία, τον έχουν χαλάσει τώρα προσωρινά, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Αλλά βγαίνει στη θάλασσα κάτω, ναι. Για να μπορώ εδώ είμαστε πολύ κοντά στη θάλασσα, εκεί που ήσασταν τώρα. Ναι, απλά για να μπορέσω έτσι να δω πώς είναι στο χάρτη στο Air Google να το δω. Βλέπετε τα δέντρα τα ψηλά. Εκεί σας βρήκα. Στα δέντρα τα ψηλά, εκεί. Εκεί είναι η παραλία δηλαδή. Απλά τώρα έχουν χαλάσει τον δρόμο, δεν ξέρω για ποιο λόγο πάει ένα γύρο από εκεί. Είναι πολύ πιο κοντά. Δεν στέλνουν κλάδι μόλις λες. Εντάξει, ναι. Θέλουν περιποίηση. Βγάζουνε λες. Φέτος έχει αρκετό καρπό. Είχε. Δεν ξέρω τώρα, δεν βλέπω. Έχει. Α, ναι, έχει. Πέρσι δεν είχε. Πολύ λίγο. Φέτος έχει πάρα πολύ. Συναντήσει κανείς αυτές? Ο Δήμος τίποτα? Όχι. Δεν σου μόνο η κυρία Μαρία που έχει το έχει. Ο Βορράς πού είναι τώρα, εκεί? Ο Βορράς είναι πίσω μας ακριβώς. Πίσω μας. Πίσω μας.